Χαίρετε. Σήμερα η βόλτα μας ήταν στο βουνό του Ολύμπου, το υπέροχο αυτό βουνό. Σας έδειξα πριν λίγο μια εικόνα τι εστί Όλυμπος. Στην κορυφή δεν ανεβήκαμε διότι τη στιγμή που ήταν να ανέβουμε μας έπιασε χαλάζι. Μια μικρή χαλαζόπτωση με βροχούλα μετά, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Όλα καλά τώρα. Κατηφορίζουμε από τα ζωνάρια για να φτάσουμε στα προϊόνια από όπου ξεκινήσαμε και σήμερα τεστάραμε και τις αντοχές μας σε αντίξωες συνθήκες. Αυτά από μένα, υπέροχη βόλτα και ελπίζουμε και σε δεύτερη φορά αυτό το καλοκαίρι. Για μένα είναι το τρίτο συνεχόμενο καλοκαίρι στον Όλυμπο και ελπίζω να είναι για πολλά χρόνια ακόμα. Πάμε στον επόμενο, το Δημήτρη, το Δελιτζόν, Δημήτρης Δελιγιάννης. Για πες μας, Δημήτρη. Χαίρετε. Ανεβήκαμε, αλλά ο καιρός δεν μας άφησε να ανεβούμε πιο ψηλά. Ξυστή κράτο του για να βλέπω που πατάω. Ναι. Αλλά ο καιρός δεν μας άφησε να ανέβουμε πιο ψηλά. Πετύχαμε βροχή. Πετύχαμε πολύ ομίχλη. Όχι, έριξε και χαλαζόπτους είχε. Αλλά εντάξει, κατεβαίνουμε, όμορφα και ωραία. Είναι το καλό. Εδώ είναι το βουνό, θα ξανάρθουμε μέσα στο καλοκαίρι αν βολέψει. Περνάτε καλά. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Σας δείχνω ακόμα μια μικρή έτσι γεύση να πάρετε που βρισκόμαστε καθώς κατηφορίζουμε και ερχόμαστε στον τελευταίο, το Γιάννη τον Κάκανο, τον ταξιτζή μας για σήμερα και όχι μόνο. Και αρχηγό. Αντιμετώπισε μια μικρή δυσκολία κόπωσης, αλλά επειδή είναι πολύ μεγάλος γενικά, όχι ηλικιακά, παιδαρέλη είναι ρε, παιδαρέλη. Λοιπόν, πες μας, Γιάννη. Σήμερα ανεβήκαμε στο Οροπέδιο σε έναν εξαιρετικό χρόνο. Γεγονός. Ναι. Πράγμα το οποίο είναι μεγάλος άθλος. Είναι αλήθεια ότι από τα μισά του κοφτού και μετά είχα έντονο κεφαλόπονο. Αλλά το φέραμε βόλτα, φτάσαμε στο καταφύγιο του Κάκαλου. Πολύ ωραία η διαδρομή και από εδώ που ήρθαμε, λοιπόν, από τα ζωνάρια. Πιστεύω ότι στην επόμενή μας ανάβαση θα είναι πρόκληση να έρθουμε από εδώ. Συμφωνώ για να απόλυτα. Θαυμάσουμε τη θέα και τα αγριοκάτσικα. Αν μπορέσεις να ζουμάρεις εκεί που ανεβαίνουν, πας στα χιόνια, στη χιονούρα, έλα πιο εδώ, αριστερά, να τα τώρα ανεβαίνουν, εκεί. Ζουμάρεις όσο μπορείς. Προσπαθήσω τώρα. Να τα. Αυτά τα ζωντανά που βλέπετε είναι τα αγριοκάτσικα. Πάνω στη χιονούρα. Έτσι. Ξεζουμάρισε σιγά σιγά. Ξεζουμάρισα. Και η αποφώνηση. Λοιπόν, με το καλό να ξανάρθουμε. Πολλά χαιρετίσματα στη Λυσάρη Team που θα τα πούμε σε 6 μέρες. Τσάου. Σας αφήνουμε με αυτό το πλάνο.